έγινε. Το φτιάξε. Το φτιάξε. Ρε μπρο, νομίζω από εδώ πάμε. Γεια σας. Καλησπέρα μάγκες. Σημερινή βόλτα είναι προς το σανατόριο της Πάνηθας. Είμαστε 3 Krypton X. Το ένα πιο μοναδικά από το άλλο, ας πούμε. Σήμερα πάμε λίγο Πάνηθα, να πάμε λίγο στροφούλες. Έχει ωραίες στροφές προς την ανάβαση για το σανατόριο. Πάμε από εδώ! Ανεβαίνουμε σήμερα, έχει αρκετά ωραίο καιρό. Εδώ είναι ο φίλος μας ο Αλέξης και προς το φίλος μας ο Νίγος. Η διαδρομή αυτή είναι μοναδική σχετικά γιατί έχει πολύ ωραίες στροφές, δροσιά, έχει και κάτι ωραία παγκάκια σε κάποια ωραία σημεία. Θα πάμε και λίγο να εξερευνήσουμε, ας το πούμε, το σανατόριο. Δεν έχουμε πάει ποτέ πρωί, συνηθισμένα πηγαίνουμε βράδυ. Σήμερα θα σας δείξουμε λίγα πλάνα. Θα κάνουμε ένα mini review το κάθε μηχανάκι, τι φοράει. Δυστυχώς από τα 3 μηχανάκια τα 2 στρώνουνε. Το ένα είναι το δικό μου και το ένα είναι του φίλου μου με το μαύρο. Το special, ας το πούμε. Στρώνουμε διάφορα parts. Στο επόμενο motovlog ελπίζω θα έχουμε πολλά πράγματα. Δυστυχώς έχουμε και άλλα άτομα που θα ερχόντουσαν, αλλά λόγω δουλειάς δεν μπορούσαν να έρθουν σήμερα. Το είδα κι εγώ αυτό. Μαλάκα! Ωραία ξεκίνησε η μέρα, απέναντι Δίας, περιπολικό δίπλα μας πάτησε. Δεν ξέρω αν φάνηκε στην κάμερα μάγκες ότι μας έκανε δάκτυλο, το finger ok που λέμε. Σήμερα η ανάβαση, όπως είπα, είναι στην Πάνηθα, είναι εκεί πάνω σε ό,τι βλέπετε το κτίριο, κοντά στις κεραίες, ας το πούμε. Στροφιλίκι, πολύ στροφιλίκι, θα ζεστάνουμε λίγο λάστιχο. Θα ζεστάνουμε λάστιχα γιατί και οι τρεις μας είμαστε με καινούρια λάστιχα, τα Michelin MotoGP. Γενικά για όσους δεν ξέρουν εδώ τους δρόμους είναι γενικά λίγο ψηλοεπικίνδυνοι, έχει λακκούβα, γενικά έχει απότομες στροφές, δεν είναι για κάποιον αρχάρι, ας το πούμε, να πάει για μια χαλαρή βόλτα γιατί μπορεί να συμβεί το αναπάντεχτο. Θέλει πολύ προσοχή μάγκες γιατί... Θέλει πολύ προσοχή μάγκες γιατί έχει απότομες στροφές και εκεί άμα φύγει σε στροφή λάθος δεν την υπολογίσει όπως θέλει, όπως πρέπει βασικά, δεν υπάρχει επιστροφή, μπορεί να πέσει κάτω από τον κρεμό. Οπότε ναι, θα πάμε μια safe βολτούλα. Μόλις φτάσουμε στο σανατόριο θα κάνουμε μια στάση να το εξερευνήσουμε και αργότερα θα κάνουμε το review εκεί πάνω
Να δούμε και τους κόφτες, να δούμε και τα πάντα. Το ξέρω. Όπως είπα, μάγκες, είναι 3 Krypton X. Ο φίλος μας ο Νίκος και ο Αλέξης με τον γκρι. Ο Νίκος με το Special. Η διαδρομή, όπως είπα, είναι λίγο επικίνδυνη γιατί έχει αρκετές στροφές οι οποίες είναι αρκετά επικίνδυνες. Δηλαδή θέλει πολλά κατεβάσματα, σωστά φρένα χωρίς να κάνει σκολιές και όλα αυτά. Εντάξει, δεν είναι και κάτι το επικίνδυνο, αλλά είναι σχετικά ok η διαδρομή. Ελπίζω να σας αρέσει το βίντεο και τα πλάνα που θα τραβήξουμε. Όσοι μπορείτε, τραβήξτε και σχολιάστε κάτω από το βίντεο για ιδέες, για motovlog, για το που και τι να κάνουμε, γιατί όπως σας είπα δεν γνωρίζω πολλά. Πρώτο motovlog όπως σας είπα. Η διαδρομή ξεκινάει από εδώ, στην Πάνηθος άμα δεν κάνω λάθος. Περνάμε το καζίνο, ας το πούμε το τελεφερίκ που επιβιβάζεις από κάτω. Έπειτα είναι οι στροφές. Στη συνέχεια είναι το σανατόριο. Και μετά το σανατόριο είναι το καζίνο, το διάσημο καζίνο της Πάνηθας που λέμε. Το γνωστό σε όλους καζίνο της Πάνηθας. Από εδώ και πέρα ξεκινάνε οι στροφές, μάγκες. Ο δρόμος γενικά είναι λίγο μπερδευτικός. Δυσκολευτήκαμε, είχαμε να ανέβουμε πολύ καιρό στην Πάνηθα. Όπως σας είπα, είναι πρώτη φορά που ανεβαίνω στην Πάνηθα πρωί. Γι' αυτό είπα και στα παιδιά να έρθουν πρωί, γιατί δεν έχω έρθει ποτέ πρωί. Όσες φορές έχουμε έρθει είναι βράδυ. Και όταν λέω βράδυ 3-4 η ώρα, 2. Και το βράδυ, μάγκες, έχει και ομίχλη το χειμώνα αρκετές φορές και γινόμασταν και μουσχεμα. Δύσκολη η επιβίβαση μας να φτάσουμε πάνω στο σανατόριο. Όπως βλέπετε, μάγες οι στροφές είναι και είναι και τυφλές γωνίες, δηλαδή τυφλές γωνίες, δεν βλέπεις τίποτα. Που λέτε, μάγκες, τελευταία φορά ήταν περίπου πριν 1 χρόνο, πάλι τα ίδια παιδιά στο ίδιο σημείο. 1,5 χρόνο, κάνω λάθος. Το παιδί με το Special ήταν και τότε εγώ ήμουν με ένα τζελεξάκι, λίγο πειραγμένο, και ένας φίλος με ένα Krypton. Όπως ξέρετε, τα GLX έχουν θέματα με τα φώτα, ανεβαίναμε πάνω και έτσι όπως ανεβαίναμε, ξαφνικά μου κάηκαν τα φώτα. Συνεχίζουμε και στη συνέχεια καίγονται και στο φίλο μου με το Krypton, όχι το Krypton X, το Krypton το R. Η ώρα ήταν 4 η ώρα, για να καταλαβαίνετε, η ώρα ήταν 4. Ανεβαίναμε με τα παιδιά, 4 η ώρα στην Πάνηθα, οι δύο από τους τρεις χωρίς φώτα, ο ένας με μια λάμπα, τι να λέω κι εγώ, αφού το φημέ. Γενικά, τι να σας λέω, ήταν πολύ δύσκολο. Να, μάγκες, εδώ είναι το καζίνο, το τελεφερίκ. Τώρα σιγά σιγά ξεκινάνε οι ψηλοστροφές, ας το πούμε. Σκεφτείτε εδώ, μάγκες, τώρα να ανεβαίνετε βράδυ με υγρασία. Τι έγινε? Τι έπανε? Είπα, βγεις τα καθένα, βγεις τα είναι. Όπως λέω, μάγκες, είχαμε ανέβει όπως σήμερα, πέρσι, πριν περίπου 1 χρόνο, 1,5, δεν θυμάμαι πολύ καλά. Εγώ, ο φίλος εκεί με το X το Special και άλλος ένας φίλος μας με ένα Krypton R. Μάγκες, είχαμε ανέβει 4 η ώρα το βράδυ, χωρίς φώτα, εγώ και ο φίλος μου με το Krypton το R, γιατί μας κάηκαν. Τώρα γνωρίζετε, όσοι γνωρίζετε, οι παλιοί γνωρίζετε πολύ καλά ότι οι λάμπες καίγονται άμα τερματίζεις μετά τα 100, 110. Είναι περίεργα, δεν ξέρω και εγώ τι συμβαίνει. Ξεκινήσανε οι στροφές.
Ζεσταίνουμε λίγο λάστιχο. Και μάγκες να ανεβαίνουμε εδώ με υγρασία κάτω. Να ανεβαίνουμε με υγρασία, με ομίχλη, με τι να σας λέω, με χωρίς φώτα. Ήτανε, τι να σας λέω, όλα αυτά εδώ κάηκαν από τότε, από τη φωτιά τώρα που έγινε πριν λίγο καιρό. Ρε μάγκες, τώρα το είδα αυτό. Κρίμα και ήταν πολύ ωραίο. Δείτε θέα μάγκες. Και μάγκες, ήταν επικίνδυνη βόλτα, γενικά είχαμε και εμείς τότε, ας το πούμε, καβλώσει να πάμε σχεδόν τέρμα. Πινακία εδώ γράφει 30, εμείς πηγαίναμε το τριπλάζιο. Να το σε τσάκαλο. Αχ, ξεκινάνε οι στροβούλες για Τζόνι το λαστιχάκι. Ω μάγκες, δείτε θέα. Μάγκες, δείτε τι γίνεται με αυτές τις φωτιές. Ένα τοπίο, όπως δείτε από εκεί πράσινο, έτσι ήταν και εδώ. Το δείτε με τις φωτιές πως έγινε. Είναι πολύ θλίβερο γιατί είναι ένα δάσος που, ας το πούμε, έχουμε έρθει πολλές φορές και έχουμε περάσει πολλά. Έχουμε χαλαρώσει, έχουμε έρθει για να ξεκουραστούμε, να τραβήξουμε τα βιντεάκια μας. Και βλέπεις από εκεί που ήταν έτσι, είχε γίνει όπως ήταν πίσω. Προσοχή μάγκες, τα τσιγάρα, μπουκάλια, τα σκουπίδια τα μαζεύουμε τουλάχιστον. Το μηχανάκι εδώ μπροστά που έφυγε τώρα είναι καινούριο, είναι του φίλου μας ο Αλέξη. Πολύ ωραίο μηχανάκι, καλώς συντηρημένο. Ποδήλατο το E-TOX. Ούτως μαλάκες. Πρώτη βόλτα μάκες μετά από καιρό με την παρέα, είναι ωραίο το συναίσθημα. Δυστυχώς όλοι λόγω δουλειάς, σεζόν. Να μάκες δείτε εδώ. Μάκες όπως θέλει να σας λέω, θέλει προσοχή, σκεφτείτε να φύγετε από εδώ. Γίνετε ένα με το βουνό. Στην κυριολεξία θα σας φωνάζουν οι φίλοι σας βουνό μου. Όπως εμείς μάγκες μια φορά θα σας δείξω ακριβώς.
Ήμασταν με τα παιδιά όπως σας είπα και πριν και μπαίναμε στις στροφές κομμάτια τώρα. Κομμάτια δηλαδή στην ηλικία πόσο, 17 χρόνια, 16. Όπως σας είπα 4 ώρα το βράδυ. Μια στροφή δεν την είδαμε γιατί όπως σας είπα εμείς βλέπαμε από τα φώτα μόνο του κρίκον εδώ μπροστά. Και ξαφνικά βλέπουμε μια απότομη στροφή. Ο Μίχλη όπως σας είπα είχε. Φεύγουμε σε μια στροφή και μάγκες σταματάμε όπως είναι εδώ οι πέτρες, την αυτό τέλος πάντων, το τυχάκι. Μάγκες σταματάμε σε απόσταση μισό μέτρο από το τυχάκι. Γενικά δεν έχεις πολύ κόσμο, δεν έχεις πολλά αυτοκίνητα, δεν κάνουν αναστροφές, U-turns και όλα αυτά, είναι γενικά άλλη φάση. Και είναι δύσκολο το να συμβεί κάτι, δηλαδή θέλει μόνο προσοχή να μάγες όπως είναι τα χαλίκια κάτω και εκτός από τα χαλίκια τις στροφές, γιατί είναι νεκρές γωνίες και δεν βλέπεις, πώς το λέμε, είναι τυφλά σημεία. Είναι πολύ απότομες, είναι οι πέτρες, όταν είσαι στο αντίθετο ρεύμα είναι οι πέτρες και δεν βλέπεις τη γωνία. Θέλει προσοχή μάγες. Αλλά κατά τα άλλα είναι υπέροχο το σημείο εδώ. Μπορεί να έρθεις με την παρέα σου, όπως είπα να δοκιμάσετε λίγο τις ικανότητές σας μέχρι ένα όριο, να ξέρετε ότι δεν θα συμβεί. Νομίζω φτάνουμε στη στροφή που σας είπα και πριν ότι πήγαμε να φύγουμε με όλη την παρέα. Του κολλάμε λάστιχο. Να μάγκες πέτρες κάτω. Σε αυτή τη στροφή μάγκες πήγαμε να φύγουμε. Δείτε λίγο από κάτω. Θυμάσαι τότε που πήγαμε να φύγουμε από αυτή τη στροφή. Πώς σταματήσαμε όλοι εδώ, μπρο. Μαλάκα. Αυτό τους εξηγώ, αυτό κάνει, αυτό το story. Έλα λίγο έχει ένα παγκάκι εδώ, θα κάτσουμε πάνω. Σανατόριο. Μάγκες, για τα λάστιχα το MotoGP με ρωτάτε πολλά άτομα στο Instagram γιατί ανέβασα μια ανάρτηση που, ένα story βασικά που έδειχνα στο Vulcanizateur. Με ρωτήσατε άμα είναι καλά λάστιχα. Μάγκες, έχω να πω είναι τα καλύτερα λάστιχα με τέτοιο καιρό και με καιρό όπου έχει, ας το πούμε, συννεφιά, υγρασία, λίγο υγρασία. Βρε βάλ' του μια Τετάρτη εκείνα. Μαμά σας. Αλλά μάγκες, ευροχή ο Θεός μαζί σας. Τι ρε. Πάμε σανατόριο. Έλα καθίσουμε εκεί. Μαλάκα. Ρε πήγα να κατέβω αυτό και δεν έφτανα κάτω. 1 hour later. Κάναμε ένα μικρό διαλυματάκι για ένα τσιγάρο και κάτι πλάνε για το TikTok. Όπου μάγκες δείτε εδώ θέα. Εκεί είναι οι κεραίες. Το καζίνο είναι κάπου από εδώ πίσω. Το σανατόριο είναι κάπου από εκεί. Μετά από αυτή τη στροφή είναι το σανατόριο. Να το και το σανατόριο. Εδώ είναι το πάρκο των ψυχών. Εδώ είναι το σανατόριο. Θα πάμε λίγο πιο μπροστά για ένα καφεδάκι. Μάγκες, έχει μια καφετέρια εδώ, σούπερ.
και μετά θα γυρίσουμε για να εξερευνήσουμε το σανατόριο. Όπως είδατε μάγκες, πριν λίγες μέρες έβαλα την εξαπίστονη τη Dragonet Racing Boy. Πολύ δύσκολο να τη βρω. Το φρένο είναι μαγικό. Πατάς λίγο, μάγκες κοιτάξτε. Με ένα δάχτυλο, δηλαδή και ούτε καν το πιέζεις. Μαλάκα, πρώτη φορά βλέπω. Διαόλια. Άγκες, έχει τόσο ζέστη και εδώ σκάει ένα δροσερό αεράκι. Τι να σας λέω, είναι top αυτό το... Τι να σας εξηγώ τώρα, είναι top. Δεν έχουμε ξανάρθει σε αυτό το καφέ. Το ψάχνουμε τώρα. Αυτό τι είναι? Όπου η διαδρομή είναι όλα τα λεφτά. Μάγκες, εδώ είχαμε έρθει πρόπερση με τα χιόνια. Το χιόνι είχε φτάσει είχαμε έρθει με ένα Raptor. Το χιόνι είχε φτάσει μέχρι, τι να σας λέω, εδώ περίπου, εδώ κάτω. Σαν μια ρόδα του X. Όπα. Να δούμε τι θα εξερευνήσουμε και από εδώ. Τι να κάνουμε με το 65 ρε βαλάκα, τι να κάνουμε με το 65? Ρε μήπως είναι το στρατόπεδο από εκεί? Εδώ είναι πανεπιστήμιο.
Άγιες, γενικά εδώ το τοπίο είναι μαγευτικό, δεν μπορώ να σας εξηγήσω. Έχει τη σκιά του, έχει τα στροφιλίκια του. Εντάξει, ευτυχώς ο δρόμος δεν είναι τόσο χάλια. Περίμενα από τις βροχές να φέρει πολύ πέτρα κάτω. Ειδικά με την τελευταία καταιγίδα που έγινε, αλλά ευτυχώς όλα καλά, εντάξει. Και το καλύτερο απ' όλα είναι ότι εδώ δεν το έχει κάψει το βουνό. Δεν έχει καεί το βουνό εδώ από τη φωτιά. Έχει καεί μόνο το κάτω μέρος. Από εδώ είναι καλά. Εντάξει, θέλει λίγο προσοχή σε κάποια σημεία, κουκουνάρια, πευκοβελώνες. Εντάξει. Αξίζει να ρισκάρεις λίγο για να έρθεις να δεις κάτι τέτοιο. Εν τω μεταξύ, μάγκες, δεν ξέρω αν θα το ανεβάσω αυτό, αλλά πίσω μας κόναραν κάτι κλούβες. Μας κόναραν κάτι κλούβες τώρα του στρατού. Λοιπόν, μάγκες, πίνουμε το καφεδάκι μας. Διπλά φυλάκια.